Ανάψτε φωτιές. Μαζέψτε τις παρέες σας. Και ταξιδέψτε με χρώματα και αρώματα. Ένα αρωματικό κάρι για σήμερα. Το δικό μας κάρι. Μια σύνθεση του Γιώργου Καραγιάννη, φίλος και συνεργάτης του καναλιού. Η γεύση δεν έχει τέλος. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα και από μένα. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Και εγώ είμαι ο Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε πισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο και το μαγείρεμα είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας. Μέσα από το κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy, αλλά και τη σελίδα μας στο Facebook Greek BBQ Club. Ελάτε και στην ομάδα του Facebook του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψήστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Φίλοι και φίλες, για χαρά σας. Για να μην ξεχνιόμαστε, είμαι ο Γιώργος Καραγιάννης, σεφ, συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας και συνιδιοκτήτης στο Brothers, ένα family project στην πλατεία Βενιζέλου στον Κορυδαλό. Πολλοί φίλοι μας γράφουν στα σχόλια ότι θα προτιμούσαν το ψητό τους μόνο με αλάτι, πιπέρι και ρίγανη. Συμφωνώ. Συμφωνώ απόλυτα, γιατί το πρώτο που πρέπει να ψάχνουμε είναι η ποιότητα και η νοστιμιά της πρώτης ύλης. Το κρέας μας να είναι όσο το δυνατόν πιο ποιοτικό. Υπάρχει όμως και η άλλη όψη. Εάν δεν χρησιμοποιούσαμε μπαχαρικά, καρικεύματα, αρωματικά βότανα, τότε δεν θα υφίστατο και μαγειρική. Σκεφτείτε το μόνο απλό. Εάν δεν υπήρχε η εναλλαγή της γεύσης, πόσο μονότονη θα ήταν η ζωή μας. Η γεύση είναι αυτή που συντηρεί το είδος και ο έρωτας απλά το αναπαράγει. Πάμε λοιπόν να παίξουμε με τα μπαχαρικά, πάμε να παίξουμε με τη γεύση. Καλά μας ψησίματα. Και εγώ θα συμπληρώσω πως η γεύση δεν έχει τέλος. Πάμε λοιπόν να σας μοιήσουμε στην τέχνη της σύνθεσης των μπαχαρικών, ξεκινώντας από μια σύνθεση μπαχαρικών του φίλου μας του Γιώργου του Καραγιάννη. Είναι ένα κάρι, είναι το δικό μας αρωματικό κάρι. Θα χρησιμοποιήσουμε 15 μπαχαρικά διαφορετικά. Κάποια από αυτά είναι στην αρχική τους μορφή, κάποια άλλα είναι σε σκόνη γιατί έτσι πρέπει. Θα ακολουθήσει καβούρδισμα, όχι όλων των μπαχαρικών, θα τα δείτε στη συνέχεια και μετά θα τα συνθλίψουμε εδώ στο γουδί, θα τα τρίψουμε για να γίνουν σκόνη. Εν τω μεταξύ έχουμε ανάψει και φωτιά, γιατί ο μικρός βέβαια την άναψε, γιατί δεν τολμούσα να του πω ότι σήμερα θα έχουμε μόνο μπαχαρικά εδώ πέρα και δεν θα έχουμε πιστά. Και τι θα τρώγαμε το κάρι. Άλλωστε, αν δεν μ' άφηνες να ανάψω φωτιά, δεν θα έρθουν να το έρχεσαι μόνος. Είναι και αυτό, παιδιά, γιατί περνάμε ευχάριστα εδώ με τον μικρόν, γι' αυτό δεν του χαλάω χατήρια και έτσι θα ψήσει αυτό το κατητής του, θα τα φέρει σε λίγο όταν θα γίνει η φωτιά. Εν τω μεταξύ πάμε εμείς να δούμε τα μπαχαρικά ένα-ένα. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με τη βάση αυτού του κάρι που είναι ο κόλιανδρος. 20 γραμμάρια κόλιανδρος. Εδώ έχουμε κουρκουμά, κιτρινόριζα δηλαδή. Αυτό θα δώσει το χαρακτηριστικό άρωμα και το χρώμα. 15 γραμμάρια. Συναπόσπορος ή ο σπόρος από τον οποίο γίνεται η μουστάρδα ή σπόροι μουστάρδας, 10 γραμμάρια. Μετά θα πάμε σε 5 γραμμάρια κίμινο και 5 γραμμάρια άγριο κίμινο. Εδώ έχουμε το μοσχοσίταρο ή αλλιώς τριγωνέλα. Είναι το κύριο συστατικό που κάνουμε το τσιμένι. Εδώ πέρα έχουμε πιπερόριζα ή το γνωστό ginger. Αυτό το μπαχαρικό είναι ιδιαίτερο, λέγεται μοσχομάχερ ή μασίς διαφορετικά. Αυτό βρίσκεται εξωτερικά από τον καρπό του μοσχοκάριδου. Είναι ο φλοιός δηλαδή που αγκαλιάζει τον καρπό του μοσχοκάριδου.
Έχει περίπου τη γεύση του μοσχοκάριδου, πιο απαλή όμως. 5 γραμμάρια. Και έχουμε και 5 γραμμάρια πιπέρι λευκό με 5 γραμμάρια πιπέρι πράσινο. Το πιπέρι δεν λείπει σχεδόν ποτέ από καμιά σύνθεση μπαχαρικών. Και όλα αυτά θα τα αδειάσουμε σε ένα τηγάνι και πάμε να τα καβουρδίσουμε σε σιγανή φωτιά, λίγο όμως, και μετά θα τα αφήσουμε να κρυώσουν στο βουδί και θα τα συντλίψουμε. Έχουμε βάλει το τηγάνι πάνω στο μάτι εδώ της κουζίνας και θα καβουρδίσουμε ελαφρά. Ανακατεύουμε συνέχεια, δεν θέλουμε να καβουρδιστεί πολύ, σε καμία περίπτωση να μην μαυρίσουν τα μπαχαρικά, και ανακατεύουμε συνέχεια. Με αυτόν τον τρόπο τα μπαχαρικά θα δώσουν όλο τους το άρωμα και θα είναι και πιο έντονο. Δεν μπορώ να σας πω ακριβώς το χρόνο που θα χρειαστεί για να καβουρδιστούν. Αυτό θα το δείτε με το μάτι. Είπαμε, δεν θέλουμε να μαυρίσουν τα μπαχαρικά. Σίγουρα όμως θα πάρει 1-2 λεπτά. Ίσως και λίγο παραπάνω. Και η φωτιά θα είναι σιγανή, όχι πολύ δυνατή. Κλείνω και αφήνω εδώ, ανακατεύοντας, να κρυώσουν λίγο και μετά θα τα βάλω μέσα στο βουδί για να πάμε στην επόμενη διαδικασία που είναι αυτή της σύντριψης. Πολύ ωραία. Τα βγάζουμε τώρα για να τα βάλω στο βουδί. Εκεί θα κρυώσουν καλά και μετά θα τα συντρίψουμε. Έχουν κρυώσει λίγο. Θα τα αδειάσω μέσα εδώ στο βουδί και ήρθε ο μάγος με τα δώρα. Με τη σόβλη. Τόπωσε ακριβώς, τόπωσε. Τι καλό έκανες? Αυτό μείνει ήσυχος. Είμαι ήσυχος, ναι. Έχω λίγο απ' όλα. Λοιπόν, εγώ επί του έργου. Θέλει υπομονή τώρα εδώ πέρα γιατί είναι πάρα πολλά. Θέλουν στην αρχή λίγο χτύπημα, ώσπου να σπάσουν όλοι οι σπόροι για να μπορέσουμε μετά να χτυπήσουμε και τα μεγαλύτερα τα κομμάτια. Σου έχω εκεί εδώ πέρα. Τι είναι αυτό? Ένα κλαδάκι. Δεν παίζεις. Το δοκιμάσουμε και κλάδι, ψητό. Πάει και κανέλα, εδώ. Θα το δοκιμάσουμε. Στο κλάδι. Θέλει υπομονή. Μετά από πολύ στούμπιγμα, βοήθησε και ο μικρός αρκετά, γιατί θέλει πολύ υπομονή και επιμονή, κάνει και ζέστη. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να προσθέσουμε και τα υπόλοιπα. Έχουμε 10 γραμμάρια κρεμμύδι σε σκόνη όμως, όχι σε νυφάδες, και 7 γραμμάρια σκόρδο. Και αυτό σε σκόνη, όχι γκρανουλέ, όπως συνηθίζουμε. Έχει και διαφορετικό άρωμα όλο αυτό. Λοιπόν, έχουμε 7 γραμμάρια πάπρικα καπνιστή. Έχουμε 3 γραμμάρια βασιλικό ξερό.
και 2 γραμμάρια πιπέρι καγέν. Και πάμε για ένα τελευταίο χτύπημα, ανακάτημα περισσότερο, για να έχουμε το τελικό αποτέλεσμα. Τώρα αναδύθηκε όλο του το άρωμα. Είναι φανταστικό. Τι λες, θα το δοκιμάσουμε στο κουτουσούδια? Φανταστικό. Αυτό το κάρι θα το χρησιμοποιήσουμε σε κάποια επόμενη συνταγή μας για να κάνουμε κάτι πάρα πολύ special, και θα μπορείτε σε αυτό το είδους κρέατος να το χρησιμοποιείτε και σε άλλες συνταγές. Θα το χρησιμοποιήσουμε σε αρκετές ακόμα, και αυτό είναι μια σύνθεση του Γιώργου του Καραγιάννη, όχι από τις πολύ special. Θα ακολουθήσουν κι άλλες και δεν ξέρω πόσες έχει ακόμα μέσα στο μυαλό του, και πιστεύω να τις μοιραστεί μαζί μας σε βάθος χρόνου, με οποιονδήποτε τρόπο. Έτοιμο. Μαζεύουμε για να ξεσουβλήσουμε σε λίγο, γιατί μας έχει κόψει και η πείνα. Σε λίγο θα είναι έτοιμα και τα κουτουσούλια μας και τα λαχανικά και το επιδόρπιο. Voilà. Όχι, που δεν είναι, θα ψήσω. Με ρωτάω τον Μεσάλια, κάτσε να δοκιμάσω το πάνω. Γεματάνε το αρμάδιο. Όχι, που δεν είναι. Τέλειο. Αυτό τώρα δεν πάμε, και πού πάμε κρασάκι. Αν είναι συνιά μας. Εγώ έβγαλα εδώ για τα λαχανικά, εσύ έκανες βούταδα στο ψητόπουλα. Πού τα λαχανικά. Γεια μας. Στην υγεία σας. Γεια μας. Έτοιμο. Έτοιμο. Έτσι. Ένας πλούσιος μπουφές. Εδώ. Λοιπόν, μέσα από αυτόν τον αγαπημένο μας χώρο, στο εργοστάσιο, στην έκθεση, θα σας παρουσιάζουμε κυρίως τέτοια θέματα, τεχνικά ή κάποια μπαχαρικά ή κάποια μυστικά για το ψήσιμο κτλ. Και βέβαια θα συνεχίζουμε τα ψησίματά μας από τους χώρους που έχουμε στα σπίτια μας. Εγώ θα βάλω λιγάκι εδώ πέρα πάνω. Νομίζω θέλει λίγο ακόμα, για να δω. Ποιο θα είναι η γεύση, αν την είσαι στα λαχανικά τουλάχιστον. Ωραίο άρωμα. Είναι πολύ καλό αυτό το μπαχαρικό να το χρησιμοποιήσετε και όταν μαρινάρετε κοτόπουλα, σε κάτι τέτοιο θα το χρησιμοποιήσουμε και εμείς σε μεθεπόμενη συνταγή, η οποία θα είναι κάτι ιδιαίτερο και δεν θα σας το αποκαλύψουμε τώρα. Το πυρούν γιατί μου το έδωσες, εγώ με τα χέρια τρώω. Πώς θα πάσεις εδώ. Λοιπόν, στην υγεία μας. στην υγεία μας. Στην υγεία σας. Στην υγεία σας και καλά ψησίματα. Καλά ψησίματα με καλή παρέα. Πάντα. Τι γεύση έχει δώσει το κάρι. Θα βάλουμε και εδώ λίγο να δούμε τι θα κάνει. Και εδώ και στο λουκανικάκι, γιατί όχι.
Γιώργη, φανταστική η σύνθεση του μπαχαρικού. Πιστεύω ότι αυτό που θα κάνουμε με αυτό το μπαχαρικό θα είναι εξαιρετικό. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε Γιώργη. Τέλειο. Για να δούμε και το αχλάδι μας. Έχει λιώσει. Ναι. Τι μυρούδια. Τώρα να δεις τη μυρωδιά θα έχει. Πω, πω. Κάτσε να δεις. Κόψε εσύ και ρίχνω εγώ. Καίει. Είναι πεγκαίει. Καίει κι εγώ. Εξαιρετική γεύση. Πω, πω. Τέλειο. Έτσι να τρώτε κρέατα με άφθονα λαχανικά και κλείνετε με φρούτο. Ούτε γλυκά, ούτε ψωμιά, ούτε πατάτες.